Καλησπέρα λοιπόν σε όλους. Εγώ είμαι ο Άρης ο Κουτρής και σήμερα θα σας παρουσιάσω μια εκπληκτική δραστηριότητα για το πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το ίντερνετ και να δημιουργήσουμε εισόδημα. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε φάσεις αλλαγών γενικά και είναι απαραίτητο να βρούμε και εμείς το θησαυρό τον οποίο πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι το έχουν βρει. Η ερώτηση λοιπόν είναι, δηλαδή μου λες ότι εγώ μπορώ να κερδίσω χρήματα από το ίντερνετ? Και φυσικά πάντοτε υπάρχει μια δυσπιστία σε αυτό και είναι λογικό. Αλλά επειδή ξέρουμε ότι πάρα πολλοί κερδίζουν από το ίντερνετ, νομίζουμε όμως ότι κάποιοι αυτοί το κάνουν στο εξωτερικό και πιστεύουμε ότι ένας μέσος άνθρωπος όπως είμαστε οι περισσότεροι από εμάς δεν μπορεί να ωφεληθεί. Αυτό σας δηλώνω ότι είναι λάθος. Αυτό λοιπόν που θα σας δείξουμε σήμερα είναι πρωτοποριακό και ταυτόχρονα απλό. Θα κλείσω την κάμερα για να έχουμε καλύτερη λήψη στον ήχο και συνεχίζουμε. Συνεργαζόμαστε λοιπόν με ένα από τα μεγαλύτερα prestige club καταναλωτών στον κόσμο και το βοηθάμε να αναπτυχθεί και κερδίζουμε χρήματα από αυτό. Έχει αποδειχθεί πλέον αυτό που λένε δεν θα κάνουμε τίποτα τζάμπα. Ό,τι κάνουμε πρέπει να κερδίζουμε. Να δούμε λιγάκι πώς λειτουργεί και τι έχουμε να κάνουμε εμείς. Να δούμε ποιο είναι όλο το κόνσεπτ. Υπάρχει μια πλατφόρμα λοιπόν, στην οποία όταν λέμε πλατφόρμα να φανταστούμε ότι έχουμε ένα εμπορικό κέντρο, αυτή είναι η πλατφόρμα και μέσα τα διάφορα μαγαζιά θα είναι τα διαφορετικά site, εμείς κλπ. Όλος αυτός ο κόσμος μέσα στο εμπορικό κέντρο που κινείται ή που έχει μαγαζιά ή βιτρίνες, είμαστε όλοι εμείς. Στην πλατφόρμα λοιπόν αυτή συμβάλλονται επιχειρήσεις και καταναλωτές. Οι επιχειρήσεις προσφέρουν εκπτώσεις στους καταναλωτές, άρα είμαστε σε ένα εκπτωτικό κέντρο το οποίο μονίμως δίνει εκπτώσεις σε εμάς. Και οι καταναλωτές προτιμούμε φυσικά αυτές τις επιχειρήσεις διότι έχουμε εκπτώσεις. Για να δούμε λιγάκι το σύστημα, πώς το βλέπει ο επαγγελματίας και πώς το βλέπουμε και εμείς. Καταρχήν, ξέρουμε πολύ καλά ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις είναι με την πλάτη στον τοίχο. Δηλαδή, μειώνονται συνέχεια οι πελάτες και δεν μειώνονται μόνο οι πελάτες, αλλά μειώνεται και η αγοραστική δύναμη των πελατών. Δηλαδή, αν είναι να έχω 5 πελάτες που ξοδεύει ο καθένας από $1,000, καλά. Αλλά αν οι 5 πελάτες ξοδεύουν από €100, δεν είναι καλό. Έτσι λοιπόν, αναγκαστικά πηγαίνουν σε διάφορα site προσφορών, όπου βγάζουν κάποιο προϊόν σε υπερπροσφορά, δηλαδή λέει ελάτε στο ξενοδοχείο μας και θα πληρώσετε 30% πιο φθηνά ή αγοράστε το τάδε μπρίκι το οποίο θα το πάρετε στη μισή τιμή. Εκτός όμως από τη μισή τιμή που δίνουν σε εμάς, το site αυτό των προσφορών που κυκλοφορούν βγάζει και ένα 30 με 40% του τζίρου για το ίδιο. Που σημαίνει ότι το κατάστημα ουσιαστικά τα δίνει σε τιμή σχεδόν κάτω του κόστους. Έτσι λοιπόν οι επιχειρήσεις απλά ξεστοκάρουν, δεν κερδίζουν, γιατί παίρνουν μόνο το 20 με 30% της τιμής του προϊόντος. Αυτό όπως ξέρουμε είναι κάτι το οποίο δεν είναι βιώσιμο για την επιχείρηση. Δηλαδή μπορεί να χρησιμοποιηθεί καλά για μια διαφήμιση, αλλά συνήθως οι άνθρωποι δεν επιστρέφουν στην ίδια επιχείρηση απλά και μόνο επειδή αγοράσαν με έκπτωση κάτι πριν. Οι μικρομεσαίοι λοιπόν επιχειρηματίες ξέρουν ότι το μέλλον είναι στο ίντερνετ, παρόλο όμως που το γνωρίζουν, οι περισσότεροι δεν έχουν ούτε καν site και βέβαια δεν συζητάμε για e-shop. Και γιατί αυτό? Ένας από τους λόγους είναι ότι κοστίζει πάρα πολύ για να κάνει μια επιχείρηση site και e-shop. Ακόμη και αν πληρώσει €1,000 και το δημιουργήσει, θα πρέπει να ξοδεύει χρήματα κάθε μήνα για να τα διαφημίζει. Και σε αυτή την εποχή αυτό είναι κάτι που οι περισσότεροι επιχειρηματίες δεν μπορούν να κάνουν. Όταν τώρα μια επιχείρηση συμβάλλεται με τη δική μας πλατφόρμα, καταρχήν αποκτάει πρόσβαση σε χιλιάδες καταναλωτές. Σε αυτούς τους καταναλωτές μπορεί να προσφέρει διάφορες προσφορές. Αυτό όμως που έχει τη μεγαλύτερη αξία για την επιχείρηση είναι ότι μπορεί να τους προσφέρει μια μόνιμη σταθερή έκπτωση στα προϊόντα της, που ο επιχειρηματίας κρίνει κάθε φορά πόσο θα είναι ανάλογα και με τον τύπο της επιχείρησης. Δηλαδή μπορεί μια καφετέρια να δώσει 20% και μια ταβέρνα να δώσει 10%, αλλά ένα κατάστημα που πουλάει ρούχα μπορεί να δώσει 40%. Εξαρτάται πώς το κρίνει ο επιχειρηματίας. Έτσι λοιπόν η επιχείρηση τι συμβαίνει? Προβάλλεται συνέχεια στους καταναλωτές. Ταυτόχρονα όμως εμείς οι καταναλωτές έχουμε κίνητρο να επιστρέφουμε στην επιχείρηση γιατί έχουμε συνέχεια έκπτωση. Δηλαδή θα πάω στο Κρεοπόλι που μου δίνει έκπτωση γιατί μου δίνει μια σταθερή έκπτωση. Κάθε φορά που θα πάω έχω έκπτωση. Θα πάω να πιω καφέ στην τάδε καφετέρια διότι πάντα έχω αυτή την έκπτωση. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τι αποκτάει ο επιχειρηματίας? Μόνιμους και σταθερούς πελάτες. Ποιο είναι τώρα το ποσοστό που αυτή η πλατφόρμα, το εμπορικό κέντρο, κρατάει από το τζίρο της επιχείρησης? Δηλαδή, αν πάμε 15, 20, 30, 40, 50, 100 άτομα, πόσα θα πάρει η πλατφόρμα από αυτό? 0.
εδώ είναι η ερώτηση. Θες να μου πεις ότι ανεξάρτητα από το αν εγώ θα βάλω εκπτώσεις και θα έρθει κόσμος να με βρει κλπ., η πλατφόρμα δεν θα πάρει από μένα αυτό το 20-30% που παίρνουν τα διάφορα site προσφορών. Ακριβώς αυτό είπαμε. Ωραία. Τι άλλο συμβαίνει με τον κάθε επιχειρηματία? Με το που συνδέεται με την πλατφόρμα, του δίνεται η δυνατότητα να δημιουργήσει ένα μονοσέλιδο website και ταυτόχρονα, σαν βιτρίνα δηλαδή, να έχει μια βιτρίνα του μαγαζιού του και ταυτόχρονα να δημιουργήσει ένα πλήρες e-shop. Να βάλει λοιπόν τα προϊόντα του κατά κατηγορίες, υποκατηγορίες, με περιγραφή κλπ. Και να κάνει ένα e-shop. Έτσι λοιπόν, όταν οι επιχειρήσεις συμβληθούν με αυτή την πλατφόρμα, θα πάρουν και το μονοσέλιδο site και τη δυνατότητα να κάνουν e-shop και να έχουν πρόσβαση σε στοχευμένο πελατολόγιο. Και πόσα θα πληρώσει σαν ενίκιο σε αυτό το υπέροχο εμπορικό κέντρο η επιχείρηση? Δηλαδή κάποιες χιλιάδες ευρώ θα πρέπει να δώσει. Παρότι φαίνεται τρομακτικό όταν το ακούει κάποιος πρώτη φορά, το κόστος είναι μόνο $160. Και μιλάμε σε δολάρια επειδή η εταιρεία είναι αμερικανική, αλλά το μετατρέπουμε σε ευρώ, με σημερινά λεφτά είναι περίπου 150 ευρώ. Όπως αντιλαμβάνεστε, είναι σχεδόν σκανδαλώδες το ποσό. Και αυτό γιατί? Ξέρουμε ή τουλάχιστον υποψιαζόμαστε ότι στο εμπόριο όλα αυτά κοστίζουν χιλιάδες ευρώ και η τόσο χαμηλή τιμή που δώσαμε εμείς σαν πλατφόρμα στους επιχειρηματίες βοήθησε ώστε χιλιάδες επιχειρήσεις να συμβληθούν με την πλατφόρμα μας. Αυτό όμως είχε σαν αποτέλεσμα ότι εμείς οι καταναλωτές οι απλοί ωφελήθηκαν ακόμη περισσότερο. Γιατί? Γιατί εμείς οι καταναλωτές βρήκαμε ένα εμπορικό κέντρο, μια πλατφόρμα, κάποια καταστήματα, τα οποία δεν είναι μόνο πλατφόρμα, είναι τα φυσικά καταστήματα που πηγαίνουμε στη γειτονιά μας, τα οποία μας δίνουν εκπτώσεις σταθερές μέσα στον χρόνο. Οπότε, εμείς τώρα οι ιδιώτες, οι οποίοι πήραμε την κάρτα αυτή την εκπτωτική, όταν η επιχειρήση ήταν 0, όταν ήταν 100, όταν ήταν 200 και όταν είναι χιλιάδες, πληρώνουμε τα ίδια χρήματα. Δηλαδή δεν αλλάζει τίποτα σε αυτό το μοντέλο από το γεγονός ότι οι επιχειρήσεις αυξήθηκαν. Καθώς λοιπόν οι επιχειρήσεις αυξάνονται συνέχεια, η εκπτωτική κάρτα που έχουμε εμείς τα μέλη αποκτάει μεγαλύτερη αξία. Αυτό σημαίνει ότι περισσότεροι καταναλωτές μπορούν να την πάρουν. Ναι, αλλά αυτό ταυτόχρονα κάνει περισσότερους επιχειρηματίες να συνδεθούν. Γιατί? Γιατί περισσότεροι καταναλωτές σημαίνουν περισσότεροι υποψήφοι πελάτες. Δηλαδή, όπως λέμε πάρα πολύ χαρακτηριστικά, το ένα χέρι νύβει τ' άλλο και τα δύο το πρόσωπο. Δηλαδή, βοηθάμε και τη μία πλευρά και την άλλη. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο μοντέλο. Εμείς βέβαια λειτουργούμε αυτή τη στιγμή και συζητάμε στην Ελλάδα, αλλά είναι σε όλο τον κόσμο. Και φυσικά βρισκόμαστε στα σπάργανα. Γιατί? Λειτουργούμε μόλις 2 χρόνια σε όλο τον κόσμο και όπως αντιλαμβανόμαστε, στα επόμενα χρόνια θα συμβληθούν κυριολεκτικά εκατομμύρια επιχειρήσεις και εκατομμύρια καταναλωτές από όλο τον κόσμο. Οι κάτοχοι λοιπόν αυτής της κάρτας, που είμαστε εμείς, κερδίζουμε χρήματα βοηθώντας αυτό το κλαμπ να μεγαλώσει. Δηλαδή συστήνοντας και επιχειρήσεις και καταναλωτές. Για να το κάνουμε πιο απλά, δεν έχει έρθει ο πρόεδρος της εταιρείας από την Αμερική να συστήσει το κρεοπωλείο στη γειτονιά του Άρη του Κουτρί. Αυτό το έκανε ο Άρης ο Κουτρής. Δεν ήρθε στη γειτονιά της Μαρίας να βάλει το τάδε μαγαζί με τα ρούχα, πήγε η Μαρία. Αυτή είναι δουλειά που την κάνουμε εμείς. Μάλιστα να την κάνουμε, αλλά δεν θα βγάλουμε και εμείς χρήματα. Βέβαια. Πόσα χρήματα κερδίζουμε συστήνοντας επιχειρήσεις? Όπως είπαμε, οι επιχειρήσεις πληρώνουν $160 για να συνδεθούν στην πλατφόρμα. Το μέλος λοιπόν που σύστησε την επιχείρηση μπορεί να κερδίζει 130 από τα 160. Δηλαδή η επιχείρηση που συμβάλλεται θα αποκτήσει το μονοσέλιδο το site, θα αποκτήσει τη δυνατότητα να κάνει το e-shop, θα έχει πρόσβαση στο πελατολόγιο, θα πληρώσει $160, στην πλατφόρμα θα πάνε τα 30 και εμείς θα πάρουμε τα 130. Είναι φυσιολογική η χαρά στη φωτογραφία του νεαρού, διότι αυτό σαν προμήθεια είναι στα όρια του απίστευτου. Δεν υπάρχει στην αγορά και γιατί δεν υπάρχει? Διότι δεν υπάρχει. Επίσης αυτή η προμήθεια είναι εκείνη τη στιγμή, δηλαδή αν σου τα δώσει μετρητά, τα πήρες και τα έβαλες στην τσέπη σου, εάν ο επαγγελματίας πληρώσει με την κάρτα του, με το PayPal, οτιδήποτε στο site της εταιρείας, ταυτόχρονα στο δικό σου λογαριασμό, σαν κάτοχος της κάρτας, μπαίνει η προμήθεια των $130. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το τώρα, ειδικά σε αυτή την εποχή που ακούμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν να πληρωθούν για υπηρεσίες που έχουν ήδη προσφέρει μήνες. Σήμερα μιλούσα
Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, με ένα τυπογραφείο. Λέω, πώς πάνε οι δουλειές? Λέει, δουλειές έχουμε. Λέω, μπράβο, πολύ χάρηκα. Λέει, απλά λεφτά δεν έχουν. Λέω, κοιτάξτε, δουλειές τζάμπα, μπορώ να σας φέρω κι εγώ. Το θέμα είναι ποιος θα πληρώσει. Λέει, λεφτά, λέει, δεν έχει ο κόσμος. Αλλά νομίζω ότι φαίνεται πολύ καλό να είναι αληθινό. Λοιπόν, υπάρχουν αυτή τη στιγμή εκατοντάδες άνθρωποι οι οποίοι κερδίζουν αυτή τη στιγμή προμήθεια. Είναι κάτι λοιπόν που συμβαίνει στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Και μάλιστα σαν ομάδα, εμείς εδώ η ελληνική ομάδα, φιλοδοξούμε να γίνουμε πρωτοπόροι σε παγκόσμιο επίπεδο και να εξαπλώσουμε αυτή την ιδέα σε όλο τον κόσμο, ξεκινώντας από εδώ, από εμάς, από την Ελλάδα. Κάποιοι λοιπόν θα συμμετέχουν και θα έχουν πρόσβαση στις εκπτώσεις, γιατί αυτό είναι το μόνο που τους ενδιαφέρει. Κανένα πρόβλημα, δεν έχουμε πρόβλημα. Κάποιοι όμως θα συστήσουν επιχειρήσεις και θα έχουν αυτή την προμήθεια που είναι περίπου 83%. Για κάθε επιχείρηση που συμβάλλουν, για κάθε χρόνο που η επιχείρηση πληρώνει τη συνδρομή της. Υπάρχουν όμως και κάποιοι οι οποίοι χτίζουμε το δίκτυο των καταναλωτών και οι προμήθειες είναι πολυεπίπεδες και φτάνουν στο 90%. Τι θα πει το δίκτυο των καταναλωτών? Ποιος θα ενημερώσει τους ανθρώπους γύρω μας ότι υπάρχει αυτή η εξαιρετική ευκαιρία που και η οικονομία μπορούν να κάνουν, αλλά και εισόδημα να αποκτήσουν? Κάποιοι από εμάς. Πάμε λοιπόν σε δύο σενάρια, επειδή πολλοί κόσμος δεν αντιλαμβάνεται ή φοβάται την έννοια του πολυεπίπεδου. Ας υποθέσουμε ότι το Facebook, που έχετε όλοι ένα λογαριασμό, μερικοί έχουμε 5, έλεγε, θα σου δίνω 1 ευρώ κάθε μήνα για κάθε φίλο που έχεις συστήσει στο Facebook. Θα έλεγες, πάρα πολύ χαίρομαι, και θα σύστηνες φίλους στο Facebook. Εάν σου έλεγε εναλλακτικά, να σου δίνω $0.50 για κάθε φίλο και $0.50 για κάθε φίλο που έχουν οι φίλοι σας και $0.50 για κάθε φίλο που έχουν οι φίλοι των φίλων σας. Μέχρι τώρα, όποτε έχω κάνει αυτή την ερώτηση πίνοντας καφέ με ανθρώπους, όλοι μου είπανε το Β διαλέγω. Λέω, φυσικά διαλέγεις το Β. Αυτή είναι η έννοια του πολυεπίπεδου, γιατί τι συμβαίνει? Ουσιαστικά πολλαπλασιάζουμε την προσπάθειά μας, έχοντας και άλλους ανθρώπους οι οποίοι μας βοηθάνε να κάνουμε την ανάπτυξή μας. Είναι σαν να έχουμε περισσότερα σημεία πώλησης σε όλο τον κόσμο. Όσο λοιπόν αυτό προχωράει, καταλαβαίνουμε ότι και οι αμοιβές αυξάνουν εκθετικά. Εκθετικά τι θα πει? Δεν θα πει το 1 γίνεται 2 και το 2 γίνεται 3. Θα πει το 1 γίνεται 2, το 2 4, το 4 16 και το 16 γίνεται 200 τόσο. Έτσι λοιπόν, με τις πολυεπίπεδες προμήθειες δεν κερδίζουμε μόνο για όσους θα συστήσουμε εμείς, αλλά και για όλη την ομάδα που δημιουργείται εξαιτίας μας. Είναι δεδομένο ότι πάρα πολλοί από εμάς θα ήμασταν εκατομμυριούχοι στο Facebook από την κίνηση την οποία δημιουργήσαμε μέσα από τους γνωστούς φίλους κλπ. Αυτό λοιπόν μπορεί να δημιουργήσει εισόδημα σε όλο τον κόσμο, δηλαδή όχι μόνο στην πόλη μας ή στη χώρα μας, αλλά σε όλο τον κόσμο. Η κάρτα λοιπόν ενός καταναλωτή κοστίζει $336 το χρόνο. Δηλαδή είναι $28 το μήνα, περίπου 25 ευρώ. Τα $336 το χρόνο είναι περίπου 300 ευρώ. Το μεγάλο πλεονέκτημα βέβαια είναι ότι εάν κάποιος συστήσει 3 μέλη, επειδή κερδίζει αυτά τα χρήματα, στην ουσία παίρνει τα χρήματα το πίσω. Είναι σαν να είναι δωρεάν. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα προσπαθήσουμε να κοροϊδέψουμε τους φίλους μας. Θα τους εξηγήσουμε τι γίνεται, γιατί μπορεί να το κάνουν και αυτοί. Επομένως, ναι, μεν πληρώνω τη συνδρομή μου, όπως θα πληρώσω σε ένα γυμναστήριο, σε ένα φροντιστήριο, οπουδήποτε, αλλά ταυτόχρονα έχω τη δυνατότητα, συστήνοντας κάποιους, να κερδίσω χρήματα. Δηλαδή, αν εγώ συστήσω 3 άτομα στο γυμναστήριό μου, δεν έρχεται ο γυμναστής να μου πει, πάρα πολύ ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ που μας έφερες αυτούς τους 3, κερδίζεις τη συνδρομή σου. Τη μισή συνδρομή. Έκπτωση. Τίποτα. Μερικές φορές δεν σου λένε και ευχαριστώ. Επίσης τώρα, από το τζίρο που δημιουργείται από τις κάρτες που εμείς προωθούμε, δημιουργείται ένα ποσό ολόκληρο αυτός ο τζίρος και οι προμήθειες πηγαίνουν στο 90%. Αυτό τι σημαίνει? Ότι εμείς δημιουργούμε ένα μικρό τζίρο, αλλά μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πολύ μεγάλο εισόδημα. Το εισόδημα που δημιουργείται είναι μηνιαίο. Δηλαδή, κάθε καταναλωτής που αποκτάει την κάρτα αποδίδει εισόδημα για όλο το χρόνο που είναι συνδρομητής. Επομένως, η δουλειά που κάνουμε κάθε μήνα προστίθεται στη δουλειά που κάναμε τον προηγούμενο μήνα. Φανταστείτε να υπήρχε ένας τρόπος
που να κάνω δουλειά και να έχω εξασφαλισμένο από τη δουλειά που έκανα το εισόδημά μου για τον επόμενο χρόνο. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά. Επομένως, έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε τη ζωή μας πολύ πιο χαρούμενα από ό,τι τη βλέπουν οι περισσότεροι άνθρωποι οι οποίοι ίσως αυτή τη στιγμή βλέπουν ειδήσεις. Τι άλλο γίνεται? Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο σε όλη αυτή την κατάσταση είναι ότι δεν προωθούμε ένα άγνωστο προϊόν προσπαθώντας να αλλάξουμε τις αγοραστικές συνήθειες του κόσμου. Δηλαδή να του πούμε ότι ξέρεις, αν θα πάρεις αυτή την κρέμα θα βγάλεις τρίχες στην πλάτη. Εάν πάρεις αυτή την ροζοπάστα, τα δόντια σου θα γεμίσουν κάλους. Δεν έχουμε τέτοια θέματα. Δεν τον πείθουμε να αγοράσει κάτι που δεν θέλει. Στην ουσία λοιπόν αυτό το οποίο δίνουμε είναι τη δυνατότητα να αγοράζει πιο φθηνά υπηρεσίες και προϊόντα που έτσι κι αλλιώς θα τα παίρνει. Αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Υπάρχουν τώρα πολύ περισσότεροι τρόποι για να κερδίσει κάποιος. Δηλαδή, έχουμε εξελιγμένα εργαλεία internet marketing, τα οποία μπορούμε να συστήσουμε σε επιχειρήσεις και να τους βοηθήσουμε να αποκτήσουν δική τους εφαρμογή και πάρα πολλά ακόμα. Εάν δεν έχετε ασχοληθεί ποτέ με το ίντερνετ και ακούτε αυτό και τρομάζετε, πρέπει να σας πω ότι δεν χρειάζεται να ξέρω ακριβώς πώς λειτουργεί ένα εργοστάσιο της ΔΕΗ ή πώς λειτουργεί ένας υπολογιστής για να το χειριστώ. Επομένως υπάρχουν απλά εργαλεία που θα βοηθήσουν επιχειρήσεις να εξυγχρονιστούν και εμείς μπορούμε να έχουμε κέρδη. Οι δικές μας προμήθειες είναι πάντα της τάξης του 80% και πάνω. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα το οποίο λέει το εξής. Ας υποθέσουμε ότι εμείς συστήνουμε 20 email, από τους οποίους οι περισσότεροι θα είναι απλοί καταναλωτές, δηλαδή απλώς θα παίρνουν τις εκτόσεις και θα χαίρονται την χρήση της κάρτας. Αν μόνο 2-3 από αυτούς κάνουν 20 εγγραφές κι αυτοί και άλλοι 2-3 κάνουν κάτι λιγότερο και δημιουργηθεί μια ομάδα περίπου 100 ατόμων, αυτό πρακτικά σημαίνει ότι δημιουργείται ένα εισόδημα περίπου 800 με 900 δολάρια το μήνα. Κάτι το οποίο είναι εκπληκτικό. Μία ομάδα τέτοια 100 ατόμων μπορεί να δημιουργηθεί μέσα σε 1, 2, 3 μήνες από τη στιγμή που εμείς θα συστήσουμε τους 20 και ανάλογα βέβαια από τη δράση που θα βάλουμε. Εάν κάποιος συστήσει 50 άτομα και αυτοί αναπαραχθούν και γίνουν 300 μέλη, μπορεί να βγάζει 3 με 4 χιλιάρικα. Υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν ομάδες με χιλιάδες άτομα. Κάντε μόνοι σας τις πράξεις και υπολογίστε. Το σημαντικό δεν είναι αυτό. Η υγεία σε όλο αυτό το επιχειρηματικό μοντέλο είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι κερδίζουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα δουλεύοντας part-time. Μερικές φορές οι άνθρωποι δεν θέλουν να βγάλουν 10.000, θέλουν, αλλά δεν έχουν στο μυαλό τους. Και θέλουν να βγάλουν 100 και 200 ευρώ, γιατί έτσι θα πληρώσουν το νερό, τη ΔΕΗ, το τηλέφωνό τους, οτιδήποτε. Και αυτό δίνει τη δυνατότητα με αυτό το μοντέλο. Με αυτή λοιπόν την ιδέα κερδίζουμε χρήματα είτε βοηθώντας επιχειρήσεις να εξυγχρονιστούν και να αυξήσουν το τζίρο τους, είτε βοηθώντας οικογένειες να κάνουν οικονομία. Η μεγαλύτερη βέβαια επιτυχία δημιουργείται όταν άνθρωποι από τη δική μας ομάδα αρχίζουν να πετυχαίνουν και να κερδίζουν εκείνοι χρήματα. Τι θα γίνει από εδώ και μετά? Ο άνθρωπος ο οποίος σας σύστησε θα σας δώσει ένα σύνδεσμο στον οποίο μπορείτε να πατήσετε πάνω, ή αν το βλέπετε σε κάποιο βίντεο αργότερα μπορείτε να πατήσετε το κουμπί συνέχεια και αφήνοντας τα στοιχεία σας θα σας δημιουργηθεί ένα δωρεάν ψηφιακό γραφείο μέσα από το οποίο θα μπορέσετε να δείτε τις διάφορες λεπτομέρειες. Δηλαδή αφήνοντας το όνομα, το τηλέφωνο και το email σας θα μπορέσετε να δείτε όλα αυτά. Μπαίνοντας μέσα σε αυτό το ψηφιακό γραφείο υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες, παραδείγματος χάρη πληροφορίες για το πώς μπορείτε να έρθετε σε επαφή με τον άνθρωπο ο οποίος σας σύστησε, πληροφορίες για το πού ακριβώς βρίσκεται η διαδικασία αυτή τη στιγμή, πόσοι άνθρωποι πριν από εσάς έχουν ήδη συστηθεί μέσα στο σύστημα, γιατί αυτό έχει μία έννοια ταχύτητας, δηλαδή όσο πιο νωρίς ξεκινήσω τόσο καλύτερα για μένα. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες γιατί δεν υπάρχει λόγος. Το σημαντικότερο κομμάτι από όλα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχει ανάψει ένα πράσινο φως και μπορείτε να προχωρήσετε.